Καλημέρα, καλημέρα, καλησπέρα. Όποτε βλέπεις αυτό το βίντεο είναι για σένα. Κάνε εγγραφή στο κανάλι, πάτησε το κουδουνάκι στο σημείο που λέει για όλες τις ειδοποιήσεις. Ακολούθησέ με στο Instagram τα Ρωμάνια κάτω Βαύλα Destiny για κάρτα και συμβουλή ημέρας. Στο Facebook τα Ρωμάνια Destiny, σελίδα με το ίδιο όνομα, στο TikTok με το ίδιο όνομα. Το Τα Ρωμάνια Destiny είναι το κανάλι που κάθε Κυριακή, Τρίτη, Πέμπτη και Σάββατο στις 10 κάνουμε ένα live παρέα. Ενώ σε αυτό το κανάλι κάθε Δευτέρα, Τετάρτη και Παρασκευή ανεβαίνει ένα βίντεο για σένα και στις δύο περιπτώσεις πρέπει να είσαι άνω το 18 για να το δεις. Ευχαριστώ για τις εγγραφές, για τα πάρα πολύ καλά σχόλιά σας, σας ευχαριστώ θερμά. Και αν κάνεις εγγραφή και στα δύο κανάλια, πάτησε στο σημείο που λέει για όλες τις ειδοποιήσεις, είπαμε για να ειδοποιήσει όταν ανεβαίνει βίντεο ή όταν γίνεται το live. Εντάξει, πάμε να δούμε για σήμερα τι θέμα έχουμε. Πάμε να δούμε ποιο είναι το θέμα που θα βγει για σήμερα. Δύο κάρτες. Μάλιστα, οι ιεραστές και η δύναμη. Βρίσκεστε σε μία φάση λοιπόν που έλκεστε ο ένας από τον άλλο, μία πάρα πολύ καρμική σχέση. Βλέπεις εδώ το σύμβολο του άπειρου. Βλέπεις ότι υπάρχουν κάποια εμπόδια στο παρελθόν που χρειάστηκε όλη σας τη δύναμη, που την έχετε αυτή τη δύναμη, για να έλξετε το άλλο σας μισό που εκεί στο παρελθόν δείχνει μυστήριο, ψέματα, άνθρωποι εχθρικοί απέναντι σε αυτό το ζευγάρι. Αυτό το ζευγάρι όμως θέλει να είναι μαζί και εσείς κάνετε τα δυνατά για να τα καταφέρετε, αλλά όχι μόνο εσείς, και το άλλο άτομο. Λοιπόν, πάμε να δούμε τι άλλο μας πιάσει. Στο παρελθόν ο ήλιος, άρα έχετε θέματα που θα φανερωθούν ή σας φανερώθηκαν. Στο τώρα 8 πεντάκτηνα, που σημαίνει ότι κάνετε τα πάντα όπως είπα πριν, αλλά και οι δυο σας. Δεν ξέρω αν γνωρίζετε τι κάνει το άλλο άτομο, όμως εμείς εδώ βλέπουμε ότι η απέτηση που έχει αυτή η ενέργεια είναι πάρα πολύ μεγάλη, πάρα πολύ δύσκολη ενέργεια, αλλά είστε ένα άτομο που ό,τι με καταπιαστείτε, φυσικά και θα το καταφέρετε. Σαν βασίλισσα πεντάκτηνων βγαίνετε, τα κορίτσια ειδικά. Όχι ότι είστε σε αυτή την ενέργεια Σόνι και Ντε, ζώδιο, δηλαδή Ταύρος, Παρθένος, εγώκερος. Είστε όμως τα άτομα που είστε πρακτικά, σκέφτεστε με πρακτικό τρόπο τα ζητήματα πλέον, και επίσης έχετε μάθει μέσα από μια διαδικασία που έγινε στη ζωή σας τι πρέπει να κάνετε για να μπορέσετε να καταφέρετε με αυτό το άτομο να είστε μαζί. Αυτό το άτομο που μας ενδιαφέρει λέει ότι πραγματικά το θέλει, πραγματικά, δηλαδή το θέλει ψυχή του της. Το άνοιγμα είναι γενικό και για αγόρια και για κορίτσια. Επίσης δείχνει ότι έχει καθυστερήσει κιόλας λίγο, έτσι, δηλαδή περνάει ο χρόνος, τρέχει ο χρόνος για εσάς, άλλοτε αργά και βασανιστικά, αλλά στο τώρα δείχνει ότι ήρθε η ώρα να χαρείτε, να πάρετε μια μεγάλη τεράστια χαρά από αυτή την ενέργεια. Και πολλά πράγματα θα φανερωθούν λόγω ότι, ξαναλέω, το παλεύετε εσείς για να φανερωθούν. Είτε σε εσάς, είτε στο άτομο που σας ενδιαφέρει. Μία κρίση εδώ, η κάρτα της κρίσης, αυτό που είπα πριν, ότι ήρθε η στιγμή να ακούσετε κάτι πάρα πολύ ευχάριστο για εσάς. Μαζί σας ευτυχώς δείχνει ότι θα χαρεί και άλλος κόσμος, αλλά βλέπω εδώ κάποιοι, άμα θα προσέξει λίγο την κάρτα, εδώ, σε αυτό το σημείο, κάποιοι δεν είναι τόσο ευχαριστημένοι για να είστε μαζί. Αυτό εντάξει, το ξέρετε κι εσείς, αλλά όπως είπα είναι αρκετοί άνθρωποι που θέλουν τη χαρά σας, ευτυχώς. Με τα 9 ξύφη δείχνει ότι το άτομο που σε ενδιαφέρει νιώθει πολλές τύψεις που δεν είστε μαζί. Επίσης το έχετε δει εσείς αυτό το άτομο με ένα άλλο πρόσωπο. Έτυχε να το δείτε μπροστά σας σε μία αγορά, δηλαδή σε ένα δρόμο που είχε καταστήματα, σε ένα χώρο τέλος πάντων συναντηθήκατε, σας πλήγωσε αυτή η εικόνα που είδατε να συμπεριφέρετε σε ένα άλλο άτομο, να προσφέρει πράγματα που ίσως σε εσάς δεν τα είχε προσφέρει. Αυτό μπορεί να είναι μια εικόνα που είδατε κάπου στο Facebook, ας πούμε, γιατί είναι ταξίφι, ή στην καθημερινότητά σας πετύχατε αυτό το ζευγάρι κάπου να δείχνει ότι χαίρετε πάρα πολύ που είναι μαζί. Αυτό είναι μια εικόνα που είδατε, έτσι.
Από την άλλη εσείς εκείνη τη στιγμή λίγο πιεστήκατε σαν βασίλισσα των Ράβδων, έπεσε λίγο ο εγωισμός σας, λίγο η περηφάνεια σας και μπήκατε όμως κάποια στιγμή στη διαδικασία να αρχίσετε να σκέφτεστε τι μπορείτε να κάνετε για να είστε ξανά μαζί. Γιατί γνωρίζετε μέσα σας ουσιαστικά ότι αυτός ο άνθρωπος δεν μπορεί να μην δεν έχει συναισθήματα για σας. Εδώ ξέρετε, έχετε νιώσει, έχετε βιώσει ότι το άτομο αυτό ό,τι και να κάνει, όπου και να είναι, τα συναισθήματά του είναι για σας. Και βγαίνετε ένα απόλυτα ζευγάρι καρμικό, βασίλισσα Ράβδων και βασιλιάς Ράβδων, που σημαίνει ότι στο μεταξύ σας είχαν παίξει και πάρα πολλά θέματα του εγωισμού, της κτητικότητας, της ζήλιας, του ναρκισσισμού, δηλαδή βλέπω έναν βασιλιά Ράβδων που απολάμβανε αυτά που δώσατε εσείς και κάτι που βγαίνει πάρα πολλές φορές, ότι ξέρεις ο βασιλιάς των Ράβδων συνήθως έχει αυτό το ότι θέλω να αρέσω σε όλους, άρα τι έκανε αυτό το άτομο? Έπαιζε πάρα πολύ με άλλα πρόσωπα. Και εδώ βλέπουμε ότι παίξε, βρέθηκε και μία άλλη γυναίκα για να παίξει μαζί του. Τώρα αυτό ναι δεν ακούγεται ωραία, αλλά έτσι έγινε. Ένα παιχνίδι είναι αυτό με το άλλο πρόσωπο, ενώ έχει συναισθήματα για σας. Λοιπόν, πάμε να δούμε τι γίνεται στο τώρα. Αυτοκράτορας, πολύ ενέργεια φωτιάς εδώ. Ο αυτοκράτορας λοιπόν, κάνοντας αυτά που ήθελε για τον εαυτό του, κατάφερε εσάς να σας κάνει να νιώσετε, όπως είπα λίγο πριν, ότι χάνετε έδαφος, ότι χάνετε τη γη κάτω από τα πόδια σας, είπαμε πολύ με την περηφάνεια σας, εκεί λίγο αφήσατε και τον εαυτό σας και μια βασίλισσα Ράβδων όταν αφήνει τον εαυτό της είναι ότι χειρότερο υπάρχει για αυτήν. Αυτός δείχνει ότι μπορεί να είναι και παντρεμένος αρχικά αυτό το άτομο, έτσι, ο αυτοκράτορας πρέπει να έχει και μια οικογένεια, αν δεν είναι παντρεμένος έχει άτομα στο περιβάλλον του τα οποία περιμένουν από αυτό το άτομο να τους βοηθήσει οικονομικά ή τους στηρίζει. Μπορεί να ήταν παντρεμένος στο παρελθόν και να έχει παιδιά, έχει για τους περισσότερους δική του εργασία ή δουλεύει για το κράτος. Έχει μια καλή φήμη στα επαγγελματικά επίσης, αλλά περιμένει και λίγο να δουλεύουν οι άλλοι για αυτόν, δηλαδή ή για αυτήν. Είναι ένα άτομο που πραγματικά είναι στα όρια του τεμπέλη, θέλει τα χρήματα, αλλά δεν θέλει ο ίδιος να δουλέψει για αυτά. 5 Ράβδη δείχνει ότι πραγματικά, όπως βλέπεις εδώ, πολύ με τη διασκέδαση το έχει αυτό. Όπως σου είπα, έπαιζε πάρα πολύ, βρέθηκε ένα κορίτσι εδώ να παίξει μαζί του, όμως βλέπεις ότι το συναίσθημα αυτός ο άνθρωπος το κρύβει, δηλαδή έκανε ό,τι έκανε μόνο για τη διασκέδαση, δεν υπάρχει κάτι ουσιαστικό στη ζωή αυτού του ανθρώπου. Εσύ από την άλλη το θεωρείς αυτόν τον άνθρωπο κλέφτη, ψεύτη, 7 ξύφη, περιμένεις και κοιτάς, βλέπεις εδώ έχεις μία στάση αναμονής έχει αυτή η γυναίκα, 2 ακριβώς κάρτες στην ίδια σειρά. Είναι σαν να λες ότι εγώ τώρα περιμένω να σκάσει από κάπου, ότι αυτός ο άνθρωπος θα αποτύχει και θα έρθει σε μένα, γιατί ξέρεις το χαρακτήρα του ή το χαρακτήρα της. Και απ' τη μια λες αυτός σίγουρα πρέπει να ντρέπεται να έρθει κοντά μου για όλα αυτά που έχει κάνει. Και έτσι είναι. Αλλά δεν το παραδέχεται αυτός. Κατάλαβες τι πάθαμε. Δεν το παραδέχεται. Δεύτερη κάρτα που δείχνει ότι ή εσύ ή ένα παιδί σας είδε αυτόν τον άνθρωπο με ένα άλλο πρόσωπο. Βλέπεις όμως ότι το κάνει πολύ με επίδειξη ρε παιδί μου. Άμα θα δεις τις κινήσεις του χεριού, είναι σαν να λέει εντάξει κοιτάξτε με κόσμε, το κάνει σε εξωτερικό χώρο, κοιτάξτε κόσμε τι μπορώ να καταφέρω εγώ. Μάλιστα, επανασύνδεση, μάλιστα. Πολλά τα πρόσωπα γύρω του, διασκέδαση, κάποιοι άντρες γύρω του επωφελούνται από αυτά που κάνει αυτός, γιατί δείχνει να ξοδεύει και κάποια χρήματα. Βλέπω ότι παίρνει και κανένα 2-3 ακόμα μαζί του να χαίρονται, όλοι μαζί, ξέρεις άντρες,
δείχνουν την κατάκτηση, ότι μπορούν να κατακτήσουν ό,τι θέλουν. Αυτός θέλει να έχει φίλους, πολλούς. Καλά, τώρα οι φίλοι αυτοί βλέπεις ότι φοράνε μάσκες εδώ, δεν είναι και οι καλύτεροι, αλλά αυτό το άτομο το θέλει αυτό. Έστω και ψεύτικη, να δείχνει ότι κάποιοι με καμαρώνουν εμένα. Αυτοί εδώ δείχνουν ότι τον καμαρώνουν αυτόν. Με ψεύτικο τρόπο, ξαναλέω. Και αυτός χαίρεται και απολαμβάνει την καλοπέραση αυτή που θεωρεί ότι ζει. Πάμε να δούμε τι θα γίνει στο μέλλον. 7 ράβδι. Εσύ παλεύεις με την κάρτα της κρίσης και με τους 7 ράβδους παλεύεις για να έρθει αυτός ο άνθρωπος πίσω. Και εκεί λοιπόν που παλεύεις να έρθει αυτός ο άνθρωπος πίσω, κάνεις και εσύ μια γνωριμία που τώρα τελευταία βγαίνει πάρα πολύ. Κάνεις μια γνωριμία από μακριά, είναι θέμα χρόνου να συμβεί αυτό σε όσους δεν έχει συμβεί. Είναι από απόσταση αυτό το άτομο, θα μετακινηθεί δηλαδή για να έρθει να σε συναντήσει και μόλις έρθει να σε συναντήσει, το γνωστό, θα έρθει και ο άλλος από πίσω, τσουπ τσουπ, έρχεται, κατάλαβες τι πάθαμε. Αυτά είναι. Λοιπόν, κάνεις μια καινούργια γνωριμία που σε βάζει στο παιχνίδι να αρχίσεις να χαίρεσαι τη ζωή και εσύ. Λες, οκ, ξέρω ότι έχει συναισθήματα, για το παλιό λέω τώρα. Έχει συναισθήματα, ξέρω ότι θα έρθει κάποια στιγμή, το περιμένω, αλλά ήρθε η ώρα να δω και μένα. Καταλαβες. Εκεί λοιπόν έρχεται το πρόσωπο το καινούριο, ενέργεια ράβδων ξανά, κρυός λεοντοξώτης, ζώδιο οροσκόπο σελήνη. Θα μου πεις τι θα ζητήσω εγώ τώρα, τον αστρολογικό του χάρτη. Θα σου πω να το κάνεις, γιατί όχι, ή να τον κάνεις εσύ τον αστρολογικό χάρτη του καινούριου προσώπου. Το καινούριο πρόσωπο δείχνει ότι έρχεται να σου φέρει χαρά, όπως σου είπα, μια χαρά που θεωρεί ότι ο άλλος πιστεύει ότι έχει. Βέβαια, με την ερημίτη, ειδικά αυτό το χρονικό διάστημα, στην ενέργεια της Παρθένου μέχρι τις 22 Σεπτέμβρη, είστε σε μια φάση που έχετε κάνει, είπαμε, την ενδοσκόπηση σας πάρα πολύ καλά και τώρα, αφού ανακαλύψατε τι θέλετε στη ζωή σας, ήρθε η ώρα να αρχίσετε να χαμογελάτε, γιατί λέει ότι βρίσκοντας τι θέλω θα έρθει. Μάλιστα. Και έτσι λοιπόν σας δίνεται ο άσος το ράβδον ως ευκαιρία, μία ακόμη ευκαιρία, και για κάποιους εδώ έχει περάσει και ένας χρόνος ακριβώς που έχετε χωρισμένοι. Για κάποιους άλλους, όπως είπα λίγο πριν, θα κάνετε μία καινούργια αρχή τώρα καλοκαίρι, αυτή τη στιγμή που μιλάμε δηλαδή, αν δεν έχει γίνει. Μέχρι τις 22 είπαμε Σεπτέμβρη θα γίνει, για αυτή την ευκαιρία που θέλουμε, για να δούμε παρακάτω. Και με τα 4 ξύφη, πάρα πολύ ωραία περνάτε εδώ, τι να σου πω. Ο άλλος είναι με ένα άλλο πρόσωπο, εσείς γνωρίζετε ένα άλλο πρόσωπο, είναι καρμικό γεγονός αυτό, για να δούμε πώς τελειώνει. Με τα 2 πεντάκτηνα, μάλιστα. Άρα, κάτσε περίμενε λίγο, να βγάλω μισό δευτερόλεπτο δώσ' μου. Άρα εδώ, τι μου λέει εμένα, ότι βρίσκοντας τη δύναμή σου, θα πρέπει να αποφασίσεις τι θέλεις ακριβώς. Γιατί δείχνει ότι κάνοντας μία γνωριμία καινούρια, αυτή εδώ, ότι κάπως θα μπερδευτείς λίγο. Δηλαδή, δείχνει τον αυτοκράτορα ότι συνεχίζεται μέχρι και σήμερα που μιλάμε, να βλέπετε αυτόν τον άνθρωπο ότι διασκεδάζει και χαίρεται. Και λίγο έχετε συσσωρευμένο θυμό και εκεί πάτε να κάνετε μια αντίδραση, δηλαδή να πληρώσετε αυτό το άτομο με το ίδιο νόμισμα. Εκεί στα 2 πεντάκτηνα τώρα με προβληματίζεις, γιατί πάμε να κάνουμε μια επανασύνδεση και τα 2 πεντάκτηνα σημαίνει ότι εγώ είμαι ανάμεσα σε 2 πρόσωπα. Ωχ, Παναγία μου. Τώρα, θα ρωτήσω εδώ πέρα, δεν γίνεται να μην ρωτήσω, γιατί μένει χωρίς απάντηση το άνοιγμα, μένει δηλαδή ότι ναι, μπορώ να έχω επανασύνδεση βεβαίως, αλλά γνωρίζοντας αυτό το πρόσωπο βρίσκομαι σε μια πολύ δύσκολη θέση, σε ποιον θα δώσω ευκαιρία. Τώρα θα μπορούσα και εγώ να τα αφήσω εδώ το άνοιγμα και να πω οκ, εσύ θα ξέρεις σε ποιον θα δώσεις ευκαιρία, αλλά αυτό που θέλω να προσέξεις είναι ο θυμός σου. Τα 7 ξύφη είναι μία κάρτα
που επειδή έχει ξαναφύγει αυτό το άτομο, λίγο έχει κουραστεί και ίσως δεν πιστεύεις, μισό δευτερόλεπτο δώσ' μου, ίσως δεν πιστεύεις με τους 9 ράβδους ότι μπορεί αυτός ο άνθρωπος να διορθωθεί. Η 9 ράβδη είναι και μία κάρτα που λέει προστάτευσε και σένα ή μέλη της οικογένειάς σου. Δηλαδή, αν έχετε παιδί μαζί με αυτόν τον άνθρωπο, δεν το πιστεύει ούτε και το παιδί ότι θα διορθωθεί. Και εσείς παρόλο ότι βάζετε δύναμη για να κρατήσετε αυτή την εικόνα, την καλή εικόνα για αυτόν τον άνθρωπο στο παιδί σας, το παιδί έχει πάρει κάποιες πληροφορίες και το αμφισβητεί και έχει ένα θυμό και το παιδί εδώ και σας βάζει και εσάς αυτή τη διαδικασία να δείτε και μέσα από άλλα μάτια, αλλά ενός παιδιού, τι γίνεται εδώ πέρα. Δηλαδή, εδώ, επειδή βλέπω ότι αυτό το άτομο διασκεδάζει πάρα πολύ και οικονομικά μπορεί να σταμάτησε να δίνει χρήματα σε αυτό το παιδί και εκεί το άτομο αυτό να έχει, ξέρεις, να σταμάτησε τις σπουδές, ξέρεις, τέτοια πράγματα, να αναγκάστηκε να κάνει και τέτοια πράγματα και να λέει ότι αυτό το άτομο είναι πολύ ατομιστής, πολύ εγωιστής, ο πατέρας να σου το πω έτσι, και έχουν και μια ψυχρή στάση μεταξύ τους, άρα επηρεάζεσαι και εσύ και από άλλα πρόσωπα. Και όπως είπα στην αρχή, εδώ κάποιοι θέλουν και κάποιοι δεν θέλουν να είστε μαζί. Το λυπηρό είναι εδώ ότι είναι πολύ κοντά σου τα πρόσωπα που δεν θέλουν. Ξαναλέω για εσάς που έχετε οικογένεια, έτσι, μαζί. Όχι για όλους, δεν ισχύει για όλους αυτό που λέω, αλλά είναι συγκεκριμένο το παιδί ή παιδιά. Βλέπεις, έχει εδώ πέρα που αυτό το παιδί βλέπει έναν άνθρωπο να διασκεδάζει, μία γυναίκα που είσαι εσύ να περιμένει, να προσπαθείς να δείξεις ότι είσαι άνετη και cool, αλλά ξέρεις πάρα πολύ καλά ότι τα παιδιά τα διαισθάνονται όλα. Απ' την άλλη, εσύ κάνοντας την καινούργια γνωριμία, το παιδί βλέπει και σένα ότι ήρθε ένας άνθρωπος στη ζωή σου που θέλει να σου δώσει χαρά και μπορεί να σε δει μετά από πολύ καιρό ευτυχισμένη, οπότε να θέλει αυτή την ευτυχία για σένα το παιδί, έχοντας αυτό το θυμό. Αυτή είναι μία πληροφορία. Ας πάμε τώρα στην πληροφορία που ότι δεν υπάρχουν παιδιά και είστε εσείς τώρα, είτε ήσασταν παντρεμένοι είτε σε οποιαδήποτε σχέση. Έχω εσένα που είπαμε ότι για αρκετό καιρό, πάνω από 8 μήνες κάποιοι, έχετε μπει σε μία διαδικασία να βρείτε τον εαυτό σας και κάνετε πάρα πολύ καλά. Με τα 9 ξύφη πάνω βλέποντας κάποιες εικόνες εσείς, δεν μπορείτε να πιστέψετε ότι αυτός ο άνθρωπος μπορεί να αλλάξει. Δεν έχει δείξει μέχρι τώρα κανένα τέτοιο σημάδι. Ίσα ίσα βλέπετε τα ανάποδα. Καταλαβαίνετε ότι όλα πάνε στραβά. Εδώ θα παίξει πολύ σημαντικό ρόλο και για σας, είπαμε, το καινούριο πρόσωπο που αυτή τη στιγμή κάποιοι το έχετε γνωρίσει, η αλήθεια είναι, αλλά οι περισσότεροι όχι ακόμα. Ένα σημάδι για να καταλάβεις αυτό που λέω αν σου ταιριάζει είναι ότι για πολλούς το καινούριο πρόσωπο είναι από επαρχία, είναι από μακρινή απόσταση αλλά από επαρχία. Δηλαδή μένει σε ένα χώρο, σε ένα μέρος τέλος πάντων που είναι λίγο πιο αγροτικό, πιο λίγα σπίτια, πιο φύση, να μένει πιο απομονωμένα τέλος πάντων. Δείχνει λοιπόν ότι χαίρεσαι μετά από πάρα πολύ καιρό, αυτό είναι καλό για σένα και εκείνη τη στιγμή είπαμε, μένουμε τώρα στο σημείο ότι έρχεται το άλλο άτομο, αυτό που περιμένουμε για επανασύνδεση με τα 6 κύπελα και πάμε να κάνουμε εμείς εδώ τις ερωτήσεις μας να δούμε τι θα δούμε. Λοιπόν, εσύ είπαμε αμφισβητείς ακόμη αυτό το πρόσωπο γιατί έχεις δώσει ευκαιρίες στο παρελθόν. Αυτή είναι η κεντρική σου κάρτα με ένα άτομο που μπαινοβγαίνει στη ζωή σου, ίσως και για κάποια χρόνια. Όμως είναι καρμική σου σχέση και για πολλούς μπορεί να είχε ξεκινήσει από φιλική σχέση όλο αυτό. Με τη Βασίλισσα των Ράβδων, εσύ δείχνει ότι αρχίζεις και βρίσκεις τη δύναμή σου και αυτό θα σου φέρει μια επιτυχία. Η επιτυχία είναι να σου δοθεί μια ευκαιρία, βλέπεις στο σύμπαν πώς θέλει να σε κάνει ευτυχισμένη. Για πολλούς μπορεί να είναι και από το εξωτερικό αυτός ο άνθρωπος, πάντως δεν είστε κοντά, το καινούριο πρόσωπο, έτσι. Όπως είπα, το σύμπαν θέλει να σου δώσει μεγάλη επιτυχία και ευτυχία και ειδικά τώρα που ο Ερμής
έχει ορθοδρομήσει. Στους 5 ράβδους βγαίνει ότι αυτός ο άνθρωπος έγινε γνωστός σε σένα ότι ξοδεύει πάρα πολλά χρήματα, από το παρελθόν λέω. Αυτό λίγο σε ενοχλεί. Στους 9 ράβδους που πρέπει να προστατεύσεις τον εαυτό σου, πρέπει λέει να προστατευτείς την αγάπη. Για να δούμε τώρα στον υπότι του νερού, που το άτομο από το παρελθόν μας λέει ότι έχει ακόμα συναισθήματα. Έχει συναισθήματα τα οποία δεν μπορεί να τα διαχειριστεί καθόλου. Και εδώ πέρα δείχνει μια ενέργεια λίγο περίεργη, δηλαδή ότι ενώ θέλει να είναι μαζί σου, όταν είστε μαζί κάτι δεν σας αφήνει να το χαρείτε. Λοιπόν, στα 9 ξύφη δείχνει ότι έκανε τα ίδια πράγματα και ο πατέρας του και αυτό βγαίνει τελευταία. Είναι σαν να είναι η συνέχεια του πατέρα του αυτός ο άνθρωπος ή του δικού σας πατέρα. Να ζείτε πράγματα που έκανε ο δικός σας πατέρας ή ο δικός του πατέρας. Σαν επέκταση είναι αυτό, σαν συνέχιση τέλος πάντων. Ο ερημίτης σας έκανε να καταλάβετε τι φταίει και μπήκαν άλλα πρόσωπα στη ζωή σας. Τώρα η κάθε περίπτωση εδώ είναι μοναδική. Πάντως το θέμα είναι ότι αναγνωρίζετε και οι περισσότεροι καταλαβαίνετε ότι είναι κάτι καρμικό αυτό που έχει συμβεί, αυτό που είπα πριν από την ενέργεια του πατέρα. Στα 4 ξύφη που είναι το σπίτι μας, εδώ κάποιοι προχωράτε σε διαζύγιο. Δεν θα τον θέλετε αυτόν τον άνθρωπο πια κάνοντας την καινούρια γνωριμία, γιατί λέτε ότι αυτή η αγάπη που έχει αυτός ο άνθρωπος είναι άρρωστη για μένα, με αρρωσταίνει και εμένα και δεν μπορώ να είμαι ευτυχισμένη, γιατί ξαναλέω βλέπετε ότι δεν αλλάζει παρακολουθώντας αυτή τη ζωή αυτού του ανθρώπου. Άρα νιώθετε αδικημένοι και προχωράτε σε διαζύγιο και συνεχίζετε με το καινούριο πρόσωπο. Η κρίση ήρθε στη ζωή σας γιατί πληρώθηκε κάρμα της οικογένειας, των γονιών σας ή των δικών σας, ξαναλέω, ή του ανθρώπου που σας ενδιαφέρει. Ο αυτοκράτορας δείχνει ότι έχει πάρα πολύ κακή ενέργεια επάνω του και κάποιοι έχετε αναλάβει με ένα πνευματικό να την καθαρίσετε. Ο βασιλιάς των ράβδων, ο αυτοκράτορας το ίδιο, πολύ γλωσσοφαγιά, άρα αυτός ο άνθρωπος στο παρελθόν έκανε τα πάντα με διάφορους τρόπους, μπορεί και κακούς τρόπους, να πετύχει αυτά που ήθελε. Άρα είχε εχθρούς, πολλούς εχθρούς. Σε σένα έχουν φανερωθεί αυτοί οι εχθροί, έτσι, αλλά αυτό το σπίτι που είχατε, αυτή η σχέση που είχατε, ήτανε με πολύ γλωσσοφαγιά. Εδώ μπορεί να μην σας ήθελαν ή να μην τον ήθελαν οι δικοί σου ή να μην σας ήθελαν οι δικοί του. Στην επανασύνδεση επάνω βγαίνει αυτός, κάποιοι θα κάνετε επανασύνδεση, εσείς που πάτε μες στο πνευματικό θα κάνετε επανασύνδεση, γιατί υπάρχει αγάπη καρμική και θα φανερωθούν οι κλέφτες, αυτός που έχει κάνει κάτι στη σχέση σας, κακή ενέργεια. Πάμε τώρα στους 7 ράβδους που παλεύετε. Στο σπίτι σας λοιπόν θα γίνουν όλα αυτά και επιστρέφει η τύχη στα 2 πεντάκτηνα που θα χρειαστεί να πάρετε αποφάσεις. Βλέπεις επάνω, βγαίνει η κάρτα που εάν έπαιζε τζόγο αυτός ο άνθρωπος είναι η αιτία και είναι ένας λόγος που θα χωρίσετε γιατί δεν έχει αλλάξει. Εάν δεν έχει συμβεί αυτό, είναι τα 2 άτομα που θα κληθείτε εσείς να διαλέξετε ανάμεσα σε 2 ανθρώπους. Το θέμα είναι ότι θα τα βάλετε λίγο κάτω και χωρίς να φανώ και να ακουστώ κοινική, θα δείτε τι θα μου προσφέρει ο ένας και τι θα μου προσφέρει ο άλλος. Θα το δείτε έτσι, πολύ πρακτικά. Η βασίλισσα των ράβδων το κάνει αυτό και η βασίλισσα των πεντάκτηνων το κάνει, που βγήκε στην αρχή, ειδικά η βασίλισσα των πεντάκτηνων, το είπα και στην αρχή, ότι βγαίνει πολύ πρακτικό άτομο. Άρα εδώ αυτόν τον άνθρωπο θα το δεχτείτε πίσω. Εάν έπαιζε τζόγο ή αν έκανε τέτοια πράγματα τα οποία εσάς δεν σας άρεσαν, τον αφήνετε πίσω, προχωράτε στην καινούρια γνωριμία, παίρνετε διαζύγιο, δηλαδή τελειώνει αυτό, το κλείνετε οριστικά. Εάν όμως δεν είναι αυτό, θα αναγκαστείτε να διαλέξετε, πάλι δεν μου απαντάει, θα αναγκαστείτε να διαλέξετε ανάμεσα σε 2 πρόσωπα και το θέμα είναι ότι θα το κάνετε εσείς και γιατί δεν μου απαντάει, σωστά κάνει και δεν μου απαντάει, γιατί δεν θα ζήσετε όλη την ίδια κατάσταση, γιατί κάποιοι θα το δεχτείτε και κάποιοι όχι. Αυτό είναι το θέμα. Και όλα αυτά γίνονται καρμικά. Και επίσης εσείς που θα τον διώξετε αυτόν τον άνθρωπο, τον διώξετε κακήν κακός. Κάτι που έκανε αυτό το άτομο στο παρελθόν. Θέλω λίγο να δω για την καινούργια γνωριμία.
Τύχη, με τύχη έρχεται πάνω σας αυτό το καινούριο πρόσωπο, στα κορίτσια. Βλέπεις τώρα όμως δεν στημένει για την επανασύνδεση. Θα γίνουν κάποιες επανασυνδέσεις πραγματικά γιατί υπάρχει αληθινή αγάπη. Εδώ εσείς περιμένετε τις εξελίξεις. Κάποιοι είπαμε κλείνετε την ενέργεια της επανασύνδεσης. Εσείς που το κάνετε αυτό είστε που ξέρετε αν έρθει αυτός ο άνθρωπος ότι δεν έχει τελειώσει με ένα τρίτο πρόσωπο επίσης, έτσι. Θα το παρακολουθήσετε αυτό και θα μάθετε ότι δεν έχει τελειώσει. Άρα εσείς κλείνετε την ιστορία. Επικοινωνίες λοιπόν με το καινούριο πρόσωπο, με ανέλπιστη χαρά, μεγάλη έκπληξη στα κορίτσια, ο γάμος κάποιον σώζεται και έχουμε την καινούρια γνωριμία μέσα από την καταστροφή και τα μαθήματα του παρελθόντος, έρχεται από απόσταση και ξεκάθαρα πράγματα στο μεταξύ σας. Η έκπληξη είναι ότι, που θα πάρετε είναι ότι από κάποια πράγματα που θα φανερωθούν στη ζωή σας είναι ότι αυτός ο άνθρωπος δεν πρόκειται να αλλάξει. Μιλάμε για το παρελθόν. Αυτό που περιμένετε, λέει, το μάτι του Θεού το θέλει να σας το δώσει αυτή την ευκαιρία, μια δικαίωση στο άμεσο μέλλον σας. Και ενώ είστε στεναχωρεμένοι, θα κάνετε μια καινούργια αρχή και θα γίνετε ζευγάρι σε μια συνάντηση που θα κάνετε με το καινούριο πρόσωπο και διώχνετε τον άλλον, παιδιά. Εδώ οι περισσότεροι θα προχωρήσετε μπροστά. Δεν θα τη δεχτείτε την επανασύνδεση. Θα κάνετε την καινούργια αρχή. Βλέπεις πως έμειναν τα χαρτιά στο τέλος. Παλέψατε, ήθελε πάρα πολύ δύναμη αυτό για να ξαναέλξετε το καρμικό σας, αλλά σε αυτή τη διαδρομή τελικά έλκεται καινούριο καρμικό πολύ, κλείνετε το παρελθόν και καλά κάνετε, γιατί δεν αντέχετε άλλο τη μάχη. Βλέπετε ότι αυτό το άτομο έχει πάρα πολύ κακία μέσα του και δεν έχει κανένα σκοπό να την αλλάξει, όσο και αν παλεύετε εσείς. Και έτσι εκεί κάπου σε όλη αυτή τη διαδρομή ξεκινάτε επικοινωνίες με μία ενέργεια καινούρια που θα είναι ανέλπιστα καλή για εσάς, καινούριο καρμικό, καινούρια αρχή, και εσείς ζευγάρι στο μέλλον, ένα ζευγάρι λοιπόν στο άμεσο μέλλον κιόλας, πριν τελειώσει το καλοκαίρι τελείως, δηλαδή βάλε και το Σεπτέμβριο μέσα. Γίνεστε ζευγάρι και χαίρεστε πραγματικά μέσα από μεγάλες περιπέτειες στη ζωή σας, ακόμη και αν παλεύετε μέχρι και σήμερα με το πνευματικό σας για να γίνει η επανασύνδεση. Εκεί το σύμπαν διαφωνεί με εσάς με αυτή την επανασύνδεση και θέλει να κάνετε την καινούργια γνωριμία. Άρα οι επανασυνδέσεις είναι πάρα πολύ λίγες εδώ, πιο πολλές είναι οι καινούργιες γνωριμίες, δεν είναι καθόλου κακό να σταματήσουμε να λέμε όχι εγώ αυτόν θέλω ή αυτήν θέλω, σόνι και ντε, όταν ειδικά βλέπουμε ότι κάτι δεν αλλάζει. Επίσης είναι σε κάποιες περιπτώσεις πάρα πολύ δύσκολο να αλλάξει, ειδικά από ανθρώπους που έχουν να κάνουν με τζόγο, με πολλές γυναίκες. Είναι μια πάρα πολύ κακή ενέργεια αυτή στον άνθρωπο. Δεν λέω εγώ ότι δεν πρέπει να διασκεδάζει ο άνθρωπος, αν είναι ελεύθερος και να κάνει ό,τι θέλει, δεν μας ενδιαφέρει καθόλου, ίσα ίσα. Αλλά εδώ πέρα αυτό το άτομο έχει πληγώσει πάρα πολύ μέλη της οικογένειάς σας, ιδιαίτερα τα παιδιά του. Σε αυτήν την περίπτωση μιλάω εγώ. Έχει τραυματίσει τόσο πολύ ψυχικά εσάς και κάποιο μέλος της οικογένειας που δεν αξίζει σε αυτόν τον άνθρωπο, λέει το σύμπαν, να του δοθεί η χαρά. Η αληθινή χαρά. Ζει μια ουτοπία που κάποια στιγμή οδεύει προς την καταστροφή και θα το μάθετε αυτό. Ήταν ο πύργος. Άρα δεν πήρε τα μαθήματα αυτός ο άνθρωπος. Η καλή είδηση που θα πάρετε στην κάρτα της κρίσης έχει να κάνει με τις αλλαγές που παλεύετε στο να έρθουν καινούργια άτομα στη ζωή σας. Και όπως βλέπεις το ρολόι εδώ είναι και θέμα χρόνου να συμβεί. Άρα τι θα σου πω εδώ εγώ μια φορά ακόμα, άσε και λίγο τη ροή, άφησε και τα καινούργια πρόσωπα να μπουν στη ζωή σου. Βλέπεις καινούργια ξεκινήματα. Για εσάς λοιπόν που θα κάνετε την επανασύνδεση, εσείς που θα κάνετε την επανασύνδεση, δείχνει εδώ, βλέπεις
η επανασύνδεση και το καινούριο πρόσωπο μαζί, έτσι. Πόσες φορές βγαίνει τώρα τελευταία, εσείς που παρακολουθείτε συχνά θα το έχετε αντιληφθεί αυτό, γιατί σας το δείχνω συνέχεια. Εσείς λοιπόν που θα κάνετε την επανασύνδεση, θα έχει πάρει τα μαθήματά του αυτό το άτομο, πύργωσε πάνω του και θα έχει αλλάξει πραγματικά, θα δείτε αλλαγές δηλαδή. Εσείς που δεν θα κάνετε την επανασύνδεση θα δείτε ότι δεν έχει αλλάξει αυτό το άτομο. Άρα είναι καιρός να προχωρήσετε μπροστά. Και στις δύο περιπτώσεις λοιπόν το άτομο έρχεται για μια καινούργια αρχή και εσείς να γίνετε ζευγάρι ευλογημένο κιόλας. Άρα το μέλλον σας εδώ λέει ότι γράφετε πάρα πολύ καλά. Τα μαλώματα και οι κτητικότητες και όλα αυτά μένουν στο παρελθόν. Πληρώθηκε κάρμα, είπαμε, μιας οικογένειας εδώ, τον γονιό σας ή το γονιό, οι γονείς από το πρόσωπο που σας ενδιέφερε. Επίσης δείχνει ότι το άτομο που σε ενδιαφέρει, αν δεν το δεχτείς, στο τέλος θα παρακολουθεί τη ζωή σου, όπως παρακολουθούσες εσύ μέχρι τώρα τη δική του ζωή. Και δυστυχώς γι' αυτό το άτομο φαντάζομαι θα βλέπει την ζωή σου και τη χαρά σου από μακριά. Δεν θα πω καλά να πάθει, γιατί και αυτό το άτομο δυστυχισμένο είναι και δυστυχισμένο θα είναι στο τέλος, αλλά έτσι είναι η ζωή μας, δίνει ευκαιρίες που όταν δεν τις πάρουμε, τις χάνουμε. Και εγώ θα σε ευχαριστήσω ακόμα μία φορά που είδες ένα δικό μου βίντεο. Αν θέλεις κάνε εγγραφή στο κανάλι, πάτησε το κουδουνάκι στο σημείο που λέει όλες τις ειδοποιήσεις. Ακολούθησε με στο Instagram τα Ρωμάνια κάτω Παύλα Destiny για κάρτα και συμβουλή ημέρα, στο Facebook τα Ρωμάνια Destiny, στη σελίδα με το ίδιο όνομα, στο TikTok με το ίδιο όνομα. Το Τα Ρωμάνια Destiny είναι το κανάλι που κάθε Κυριακή, Τρίτη, Πέμπτη και Σάββατο στις 10 κάνουμε ένα 2ωρο live μαζί, ενώ σε αυτό το κανάλι κάθε Δευτέρα, Τετάρτη και Παρασκευή ανεβαίνει ένα βίντεο για σένα και στις δύο περιπτώσεις πρέπει να είσαι άνω των 18 για να το δεις, γίνεται καθαρά για ψυχαγωγικούς λόγους και εύχομαι αυτά που επιθυμείς, γιατί βλέπω τελευταία κάποια ανοίγματα που έχουν μια ένταση στο να προχωρήσετε στη ζωή σας, εννοώ να έρθει η χαρά, να αρχίσετε να χαίρεστε μέσα από πολύ μεγάλο πόνο που περάσατε και μοναξιά. Εύχομαι λοιπόν αυτός ο τύπος εδώ που το βλέπεις να αρχίζει να σκάει ένα χαμόγελο, να γίνει και σε σένα γρήγορα. Πίστεψε, θα στο ξαναπώ, στις ικανότητές σου. Μην αμφισβητήσεις τις ικανότητές σου ποτέ στο να έρθει η ευτυχία στη ζωή σου με τον έναν ή τον άλλον τρόπο. Εντάξει, σε ευχαριστώ θερμά, να είσαι καλά.